Γεια σας. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τον καθορισμό των εθνικοτήτων στο πρόγραμμα Protel. Θα πάμε στο πρόγραμμα Protel System Data, αυτή τη φορά, και θα πατήσουμε Reservation, Profile Codes και βέβαια τι άλλο από Nationality Codes. Λοιπόν, εδώ μας ανήκει ένα πλαίσιο, ένας πίνακας, ο οποίος δείχνει όλες τις χώρες και τις εθνικότητες, τις χώρες, οι οποίες είναι περασμένες από την εταιρεία στο Protel. Όταν θέλουμε λοιπόν να διορθώσουμε μία εθνικότητα, για παράδειγμα, ας πάμε να βρούμε την Ουγγαρία. Η Ουγγαρία δεν έχει abbreviation το HN. Γι' αυτό λοιπόν διορθώνουμε HU, το κάνουμε HU και πατάμε Edit. Και βλέπουμε ότι αυτομάτως έγινε η διόρθωση. Πρώτα λοιπόν περνάμε τα στοιχεία και μετά πατάμε Edit. Να βρούμε άλλη χώρα. Το Βέλγιο. Belgium. Το Βέλγιο δεν έχει abbreviation σύντμηση, όπως έχουμε πει, που abbreviation σημαίνει σύντμηση. Δεν έχει το B ή έχει το BE. Το διορθώνουμε και Edit. Και βλέπουμε ότι έγινε η διόρθωση. Η Γαλλία. Δεν έχει abbreviation το F, έχει το abbreviation το FR. Πατάμε FR και Edit. Και βλέπουμε και πάλι ότι η διόρθωση έγινε αυτομάτως. Όταν θέλουμε λοιπόν, το Protel έχει πολλές εθνικότητες, αλλά δεν τις έχει όλες. Όταν θέλουμε λοιπόν να περάσουμε μια εθνικότητα ενός πελάτη νεοαφιχθέντα, το οποίο η εθνικότητα δεν υπάρχει στο Protel, τι κάνουμε? Για παράδειγμα, έχουν έρθει κάποιοι Βούλγαροι πελάτες και θέλουν να περάσουν την εθνικότητά τους στο Protel. Για να τους περάσουμε, τους κάνουμε check-in. Τι κάνουμε? Κατευθείαν πάμε στο abbreviation, πατάμε BG, που είναι το abbreviation της Βουλγαρίας, και εκεί που λέει state, πατάμε Bulgaria. Και μετά, new. Και βλέπουμε αμέσως ότι δημιουργήθηκε και η νέα αυτή εθνικότητα. Σε περίπτωση που θέλουμε να σβήσουμε μία εθνικότητα, πατάμε delete. Πράγμα το οποίο δεν συνηθίζεται και δεν προτείνεται. Σας ευχαριστώ πολύ.